Οι γονείς μου απέτησαν να πουλήσω το σπίτι μου στην αδερφή μου, αλλιώς θα με αποκληρώσουν, καλά ο CEO της είχε ήδη άλλα σχέδια. Έμα, πρέπει να πουλήσεις το σπίτι σου στην Αταλή, αλλιώς δεν είσαι πλέον κόρη μας, είπε ο πατέρας μου τόσο αδιάφορα, σαν να μου ζητούσε απλώς να του δώσω το αλάτι. Η Ναταλή χαμογελούσε από την άλλη πλευρά του τραπεζιού, με το χέρι της πάνω στην έγκυο κοιλιά της. Ήδη είπα στον Ντέιβιντ ότι θα έχουμε τα κλειδιά μέχρι τον επόμενο μήνα. Για σε όλους, είμαι η Έμα και είμαι 28 χρονών. Εργάζομαι εδώ και 6 χρόνια ως γραφίστρια και έχω αποταμιεύσει κάθε ευρώ για να αγοράσω το δικό μου σπίτι. Δεν ήταν κάτι μεγάλο, ένα μικρό σπίτι 2 δωματίων με τριξίματα στο πάτωμα και ένα μικροσκοπικό κήπο, αλλά ήταν δικό μου. Για πρώτη φορά στη ζωή μου είχα κάτι που κανείς δεν μπορούσε να μου πάρει. Τουλάχιστον έτσι νόμιζα. Δεν ήμουν το χρυσό παιδί όπως η Ναταλή και δεν είχα πλούσιους γονείς να με στηρίζουν. Ο μικρομετώνο, τι είχα το είχα κερδίσει μόνη μου. Αλλά είχα κάτι που δεν περίμεναν. Άκουγα πραγματικά όταν οι άνθρωποι μιλούσαν. Και αυτό που άκουσα 3 εβδομάδες πριν θα άλλαζε τα πάντα. Έχει συμβεί ποτέ στην οικογένειά σου κάτι τέτοιο? Μοιράσου την ιστορία σου παρακάτω. Όλα ξεκίνησαν με αυτό που οι γονείς μου αποκάλεσαν οικογενειακή συνάντηση για να συζητήσουμε τις ανάγκες εγκυμοσύνης της Ναταλή. Έπρεπε να είχα καταλάβει ότι κάτι δεν πήγαινε καλά όταν με κάλεσαν ένα κυριακάτικο απόγευμα. Δεν με καλούσαν ποτέ πουθενά, εκτός αν ήθελαν κάτι. Έχουμε σκεφτεί την κατάστασή σου, είπε η μαμά, με φωνή γλυκιά και ανήσυχη. Και την κατάσταση της Ναταλή? Την κατάστασή μου, ρώτησα. Ποια κατάσταση? Ο μπαμπάς καθάρισε το λαιμό του. Λοιπόν, είσαι μόνη. Δουλεύεις από το σπίτι. Δεν χρειάζεσαι στην πραγματικότητα ολόκληρο σπίτι. Δεν χρειάζομαι το σπίτι μου. Ένα αρχικό σπίτι είναι τέλειο για μια νέα οικογένεια, συνέχισε ο μπαμπάς. Μπορείς πάντα να βρεις άλλο διαμέρισμα. Η Ναταλή έσκυψε μπροστά, τα μάτια της γεμάτα ενθουσιασμό. Ο Ντέιβιντ έχει ήδη διαλέξει χρώματα για το παιδικό δωμάτιο. Το πίσω υπνοδωμάτιο έχει τόσο όμορφο πρωινό φως. Το στομάχι μου βούλεξε. Συγγνώμη, γιατί μιλάτε? Μην είσαι εγωίστρια, Έμα, είπε η μαμά. Η αδερφή σου θα κάνει παιδί. Χρειάζεται χώρο. Ζει σε διαμέρισμα 3 δωματίων στο κέντρο. Δεν είναι κατάλληλο για παιδί, είπε η Ναταλή. Δεν έχει κήπο, δεν έχει αίσθηση γειτονιάς. Κοίταξα γύρω στο τραπέζι τα πρόσωπά τους. Ήταν όλα σοβαρά, απόλυτα σοβαρά. Θέλετε να πουλήσω το σπίτι μου στην Ναταλή? Φυσικά σε οικογενειακή τιμή, είπε γρήγορα ο μπαμπάς. Δεν σου ζητάμε να το χαρίσεις. Αλλά μπορούσα να το δω στα μάτια τους. Είχαν ήδη αποφασίσει. Οι 3 τους πιθανότατα το είχα σχεδιάσει εβδομάδες πριν, και απλώς περίμενα να συμφωνήσω. Το έχουμε ήδη εκτιμήσει, είπε η μαμά, σπρώχνοντας ένα χαρτί στο τραπέζι. Τιμή αγοράς μείον έξοδα μεσίτη. Στην πραγματικότητα εξοικονομείς χρήματα. Ο αριθμός στο χαρτί ήταν $60,000 λιγότερα από όσα είχα πληρώσει πριν 2 χρόνια. 60,000 λιγότερα από την τρέχουσα αξία. Αυτό είναι παράλογο, είπα σηκώνοντας. Δεν πουλάω το σπίτι μου. Μην υπερβάλλεις, είπε η Ναταλή. Σαν να σε κλέβουμε. Δεν σε κλέβουμε. Βοηθάμε ο ένας τον άλλον. Αυτό κάνουν οι οικογένειες, είπε η μαμά. Αλλά όταν πήγαινα προς το αυτοκίνητό μου εκείνο το βράδυ, κατάλαβα ότι ήδη είχαν πει σε όλους πως είχα συμφωνήσει. Η θεία μου με πήρε τηλέφωνο στο δρόμο και με συνεχάρη που είμαι τόσο γενναιόδορη αδερφή. Τα πράγματα χειροτέρεψαν γρήγορα. Ξαφνικά δεν με καλούσαν σε οικογενειακά δείπνα. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι η ίδια μου η κόρη θα ήταν τόσο άκαρδη απέναντι στην έγκυα αδερφή της, είπε η μαμά όταν τη ρώτησα γιατί. Στο γάμο της ξαδέρφης μου τη Σάρα, οι συγγενείς με τραβούσαν συνεχώς στην άκρη με ανήσυχες ματιές. Ακούσαμε ότι άλλαξες γνώμη για να βοηθήσει την Ναταλή, είπε ο θείος μου. Δεν είσαι εσύ αυτή, Έμα. Δεν είχα συμφωνήσει σε τίποτα. Προσπαθούσα να εξηγήσω, αλλά κανείς δεν με πίστευε. Πάντα ζήλευε την Ναταλή, άκουσα τη θεία μου να ψιθυρίζει σε κάποιον άλλο. Ακόμα και όταν ήμασταν παιδιά, τέτοιοι ψίθυροι με ακολουθούσαν παντού. Σε αυτόν τον γάμο, με κοίταζαν σαν να ήμουν η κακιά της ιστορίας. Το πραγματικό χτύπημα ήρθε 2 εβδομάδες μετά, όταν ο μπαμπάς με πήρε τηλέφωνο με τελεσίγραφο. Πούλησε το σπίτι ή μην έρθεις καθόλου σε Χριστούγεννα, baby shower ή οικογενειακές συγκεντρώσεις. Μπαμπά, δεν μπορεί να το λες σοβαρά. Η μητέρα σου είναι συντετριμμένη, Έμα. Σε μεγαλώσαμε καλύτερα από αυτό. Μετά ήρθαν τα μηνύματα της Ναταλή. Μακροσκελή συναισθηματικά μηνύματα για το πώς χάνει το σπίτι των ονείρων της και πόσο το άγχος επηρεάζει την εγκυμοσύνη της. Έστειλε ακόμη και υπερηχογραφήματα με κείμενα όπως: Ο μελλοντικός σου ανιψιός χρειάζεται ένα ασφαλές μέρος να μεγαλώσει.
Η καμπή ήρθε όταν τις άκουσα έξω σε ένα καφέ να μιλάνε με τις φίλες τους. Ήδη έχω ψυχολογικά μετακομίσει. Η Έμα απλώς δημιουργεί προβλήματα, αλλά θα υποχωρήσει. Εκεί κατάλαβα σίγουρα, δεν ήταν ανάγκη, ήταν επιθυμία. Αυτό που η οικογένειά μου δεν ήξερε ήταν ότι 3 εβδομάδες πριν είχα μια ενδιαφέρουσα συζήτηση με τον Ντέιβιντ. Τον συνάντησα στο ίδιο καφέ και έδειχνε μπερδεμένος όταν ανέφερα την κατάσταση με το σπίτι. Ποια κατάσταση σπιτιού? Ξέρεις, η Ναταλή θέλει να αγοράσει το σπίτι μου για το μωρό. Ο Ντέιβιντ φαινόταν πραγματικά έκπληκτος. Έχουμε ήδη κάνει προσφορά για ένα διαμέρισμα στο κέντρο. Ωραίο σπίτι, 2 όροφοι, τέλειο για οικογένεια. Πρέπει να κλείσουμε τον επόμενο μήνα. Διαμέρισμα. Ναι, η Ναταλή ήταν τόσο ενθουσιασμένη. Είχε ήδη παραγγείλει έπιπλα. Έκανα ότι δεν καταλάβαινα, αλλά καταλάβαινα. Όλα άρχισαν να δένουν. Και η ιστορία της Ναταλή δεν έβγαζε νόημα. Ήμουν πάντα καλή στο να αναγνωρίζω μοτίβα. Αυτό με έκανε καλή και στη δουλειά μου. Η καλύτερη μου φίλη η Τζέσικα είναι δικηγόρος ακινήτων, και όταν της το είπα, έγινε έξαλλη. Δεν έχουν κανένα δικαίωμα να σε αναγκάσουν να πουλήσεις. Κανένα δικαίωμα. Το σπίτι είναι στο όνομά σου, το αγόρασες με τα χρήματά σου. Αλλά η οικογένειά μου δεν ενδιαφερόταν για νομικά δικαιώματα. Ο μπαμπάς με απείλησε ότι θα με έβγαζε από τη διαθήκη αν δεν υπάκουα. Η Ναταλή έγινε ακόμη πιο θρασία. Άρχισε να ανεβάζει στα social media για το νέο της σπίτι. Να ζητά ιδέες διακόσμησης και να φτιάχνει Pinterest boards για το παιδικό δωμάτιο. Και τότε η γειτόνισσά μου η κυρία Williams είπε κάτι που με εξόργησε. Η αδερφή σου χθες έφερε μερικούς φίλους, είπε. Τους έδειχνε το σπίτι έξω. Η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι ήταν στην οικογενειακή μας ομάδα στο WhatsApp. Η μαμά έγραψε ότι η Έμα τελικά συμφώνησε για την πώληση και μπορούν να κανονίσουν την ημερομηνία μετακόμισης. Δεν είχα συμφωνήσει σε τίποτα. Απλώς το ανακοίνωσαν. Εκεί κατάλαβα ότι η αλήθεια έπρεπε να βγει. Το baby shower της Ναταλή έγινε κανονικά, είτε ήμουν καλεσμένη είτε όχι. Πήγα κι εγώ, με πολύ συγκεκριμένες ερωτήσεις. Όλη η εκτεταμένη οικογένεια ήταν εκεί. Ήρθα με χαμόγελο και δώρο. Ναταλή, συγχαρητήρια ξανά. Θέλω να ακούσω περισσότερα για την κατάσταση του σπιτιού. Το πρόσωπό της άσπρισε, αλλά προσπάθησε να το κρύψει. Ξέρεις, απλώς θέλουμε ένα πραγματικό σπίτι για το μωρό. Τόσο γλυκό, είπα δυνατά. Για τι πράγμα μιλάς, ρώτησε η Ναταλή. Ο Ντέιβιντ μου είπε ότι έχετε ήδη αγοράσει διαμέρισμα. Τότε γιατί χρειάζεσαι το σπίτι μου? Σιωπή. Η Ναταλή πάγωσε. Σοβαρά, είπε. Φαινόταν πολύ ενθουσιασμένος για κλείσιμο τον επόμενο μήνα. Έβγαλα το κινητό μου και έδειξα τα μηνύματα και τα screenshots. Η ατμόσφαιρα άλλαξε αμέσως. Όλοι διάβαζαν. Και τότε όλα κατέρευσαν.